που κάρφωσε για το ΑΠΟΕΛ με τον Αριστοκλέους. Περνάει μπάλα και φεύγει έξω. Χριστοδούλου με τον Κυριάκου έκανε τη σέντρα. Μαρτσέλο πέρασε για Σεμάκης. Η μπάλα αποκρούεται. Σουτ γκολ. Εκπληκτικό γκολ από τον Σατσά. Πανέμορφο γκολ από τον νεαρό του ΑΠΟΕΛ στο 31 που κάρφωσε την μπάλα στα δίχτυα του Αυγουστή. Να ξανά εδώ πως η μπάλα κατέληξε στο νεαρό που έπιασε ένα ασύλληπτο βολέ δίνοντας προβάδισμα στους γαλαζοκίτρινους. Το φάουλ σε αλλά έφτασε στο Γιασεμάκη, έγινε το λάθος. Γιασεμάκης για τον Μαρτσέλο, μεγάλη ευκαιρία για το ΑΠΟΕΛ και η μπάλα στα δίχτυα. 2-0 για τους γαλαζοκίτρινους με τον Βραζιλιάνο, τον Μαρτσέλο, ο οποίος κατευθύνεται στην Ανατολική Κερκίδα, εκεί όπου είναι οι χιλιάδες οπαδοί του ΑΠΟΕΛ που πανηγυρίζουν. Η φάση που ξεκίνησε από ένα λάθος των παιχτών του Απόλλωνα, έγινε η πάσα για τον Μαρτσέλο, βρέθηκε απέναντι από τον Αυγουστή, πλάσαρε εύστοχα, το ΑΠΟΕΛ παίρνει ένα πολύ μεγάλο προβάδισμα, προηγείται με 2-0. Ο Μαρτσέλο. Η μπάλα έφτασε στο Γιασεμάκη, αδράνησε η άμυνα του Απόλλωνα. Μαρτσέλο, πάσα για τον Νικολάου, πλασέ και γκολ. 3-0 για το ΑΠΟΕΛ. Καταπληκτικός συνδυασμός των παιχτών του. Ο Νικολάου είναι αυτός τώρα που στέλνει την μπάλα για τρίτη φορά στα δίχτυα του Αυγουστή. Παντζουρλισμός από τους φίλους του ΑΠΟΕΛ που βλέπουν την ομάδα τους να φτάνει σε μια μεγάλη νίκη στον πρώτο αγώνα αυτό κυπέλου. Η πάσα εδώ, το τελευταίο σούτ από τον Νικολάου στα δίχτυα του Αυγουστή. Παίχτες του Απόλλωνα που τα λένε έντονα μεταξύ τους για την προηγούμενη φάση. Γιασεμάκης άφησε για τον Σταύρου, το σούτ είναι εύκολο για τον... Πάει και πάλι μπάλα στον τελείο. 9 λεπτά τώρα, το φάουλ με τον Φασουλιώτη. Μπάλα πέρασε και τον γκολ από τον Νικολάου. Αδράνησε για μία ακόμη φορά η άμυνα του Απόλλωνα. Ο Νικολάου τρύπωσε ανάμεσα στους αμυντικούς στο φάουλ αυτό του Φασουλιώτη και εύκολα πλέον έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Αυγουστή. Ο Μαρτσέλο ήταν